Έλα. Έλα, κάτσε ρε γιατί σου ακούω. Έλα. Άλλαξε το ποδόσφαιρο. Τώρα γυρνάμε και θα πέσει εδώ με το κόσμο. Βγάλαμε πόσο. Αλλά 500 εισιτήρια. Δεν προλάβανε να πάνε. Στο σίγουρο πήγαμε στην Καστιλάσπη. Ωραίο. Αλλά γιατί είναι για άλλη. Ναι ρε. Καλά. Άντε. Αν θέλεις να πεις. Καλά, όλα καλά. Καλά. Το ευχαριστήθηκα. Μπράβο, μπράβο παιδί μου. Εσύ. Δεν του ακόμα λάσπη. Πρέπει να πάμε να γουρουνιαστούμε κι άλλο. Ναι, αυτά είναι. Μου λέει η γυναίκα μου. Μου κάνεις καμία μαλακία και ανέβεις έτσι πάνω μου λέει τώρα καταγεννηθείς στο σπίτι. Στο μαγαζί κάτω μου λέει θα κάνεις μπάνιο. Λέει εγώ δεν πρόκειται να μπω έτσι. Φιλαράκι εσύ είσαι πεντακάθαρος, ξέρεις. Όχι πεντακάθαρος, εντάξει. Πεντακάθαρος δεν είναι ρε, μόνο Δεν έχει τίποτα δεν έχει ρε. Είναι έτσι. Δεν πάτησε εκεί μέσα που πατήσαμε εμείς. το πιο βρώμικο γουρούνι είναι το δικό μου.